Κλείσει και παράνομη στάθμευση ελκύτρου και φθορά κριτικής ιδιοκτησίας. Ο τάραντός μάλιστα του πηλί και όμπλη. Δεν είναι δυνατόν. Κλείσει και παράνομη στάθμευση ελκύτρου και φθορά κριτικής ιδιοκτησίας. Βοη Βασίλης. Ντροπή! Έσχο! Φρικ! Μα τι συμβαίνει? Ποιες είστε εσείς καλές μου κυρίες? Είμαστε στην Ένωση Κολέγων της Περιοχής. Δεν μας γνωρίζεις. Σου πεις το πελάτη. Γιατί, τι έγινε? Θα σου κάνουμε μήνυση για κακομεταχείριση ταράντου. Δεν βλέπεις πως αυτό υποφέρει. Γιατί δεν πετάμε τα χρονιά με την πρωτονιά. Θα πάρετε το διακρίνο. Λέξτε γίνεται στο δίκτυο να βρεις που βασανίζει το ζώο. Πιάστε το μανιλίκι! Νομίζω ότι την κλείτωσα. Εμείς στην Ομοσπονδία Εισαγωγιών και Προμηθειών απαιτούμε να στηθεί ο Άι Βασίλης και άλλους που πέρασαν. Θα του κάνουμε μήνυση. Μοιράζουν δωρεάν τα δώρα και μας χαλάει την αγορά. Έχουμε πρόβλημα επιβίωσης. Χάνουμε τα λεφτά μας. Μειώνεται ο τζίρος του πολυκαταστημάτων. Νάτος, αυτός είναι, μη μας ευθύνεις. Δυστυχώς είναι αλήθεια, νομίζεις ότι δεν φωνάζει όλα αυτά. Ο δικός μας Άι Βασίλης, να δικάζεται ο δικός μας Άι Βασίλης. Κοιτά, αυτός μας φέρνει κάθε πρωτοβουλία τώρα, αυτός μας φέρνει χαρά και ευτυχία. Κοιτά, και τα άλλα τα παιδιά που πουλούν εφημερίδες το ίδιο, αναστατωμένα είναι. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Είναι μεγάλη, έχουν συμμορφωθεί τελείως.
μεγάλους. Πάμε στα δικαστήρια της Βάρης, θα δούμε στο